Αγαπητές και αγαπητοί μου συνάδελφοι, την Κυριακή 26 Μαΐου και την Δευτέρα 27 Μαΐου καλούμαστε να εκλέξουμε τον Πρόεδρο και τα μέλη του νέου Διοικητικού Συμβουλίου για την τριετία 2024-2027. Είναι κρίσιμη τριετία για την συμβολιογραφία. Αναμφισβήτητη η χρησιμότητα και η αναγκαιότητα του συμβολιογράφου τόσο στη σύγχρονη κοινωνία όσο και στην πολιτεία. Η πολιτεία όμως, της οποίας είμαστε αρρωγοί στον εξυγχρονισμό της, μας χρησιμοποιεί ως άνιστα υποζύγια, με την καθημερινότητά μας να γίνεται όλο και πιο περίπλοκη, όλο και πιο δυσβάσταχτη. Τώρα, περισσότερο από ποτέ, πρέπει να διεκδικήσουμε την θέση που μας αρμόζει και να κατοχυρώσουμε την ύπαρξή μας στο σύγχρονο ψηφιακό περιβάλλον. Αυτό θα πρέπει να γίνει με γνώση, μελέτη και κατάθεση ρεαλιστικών προτάσεων και θέσεων, τις οποίες πρέπει να υπερασπιστούμε στεναρά και δυναμικά. Ο δυναμισμός δεν εκφράζεται με κραυγές. Εκφράζεται με την επίμονη διαπραγμάτευση και την παροχή μελετημένων και ρεαλιστικών προτάσεων. Την πορεία μου και την προσφορά μου την ξέρετε. Μπορώ να σας κοιτάζω στα μάτια. Δεν χρησιμοποιώ ούτε επικοινωνιολόγους ούτε image makers. Είμαι αυτή που γνωρίζετε. Ζητώ την στήριξή σας για να προσπαθήσουμε όλοι μαζί να προστατέψουμε τη συμβολιογραφία από περαιτέρω απαξίωση και να μεταβούμε στη νέα εποχή ομαλά και προπάντων αυλαβώς. Διεκδικώ την θέση της Προέδρου συνειδητά χωρίς συνδυασμό, χωρίς παρέες και ομάδες που σχηματίζονται με λυκοφιλίες. Πρωταρχική μου επιδίωξη είναι να πετύχω την σύμπνοια και την ενότητα, αντί του επικρατούντος σήμερα διχασμού. Δύναμή μου είστε εσείς. Στηρίξτε με και εγώ δεσμεύομαι να φανώ αντάξια των προσδοκιών σας. Εγώ σας εμπιστεύομαι. Εσείς?